Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε εύκολο γλυκάκι, έτσι, χωρίς ψησίματα, χωρίς πολλά βρασίματα, χωρίς τίποτα. Είναι ένα πανεύκολο γλυκό το οποίο μπορείτε να το φτιάξετε μέσα σε 10 λεπτά. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφόλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζώρης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή, αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Όπως σας είπα και στον πρόλογο, δεν υπάρχει πιο εύκολο γλυκό από αυτό. Χωρίς βράσιμο, χωρίς ψήσιμο. Λοιπόν, σε ένα μπολ θα βάλω 250 γραμμάρια ζάχαρη. 300 γραμμάρια καυτό νερό, λίγες σταγόνες λεμόνι και ανακατεύω. Ανακατεύω μέχρι να διαλυθεί όλη μου η ζάχαρη. Επειδή είναι καυτό το νερό θα διαλυθεί σε χρόνο 0. Θα βάλουμε τώρα και ένα σφινάκι κονιάκ. Εάν δεν θέλετε να βάλετε κονιάκ, δεν θα βάλετε καθόλου, παρά θα μου βάλετε, αν θέλετε, 1 με 2 κάψουλες βανίλια. Αν θέλετε, προαιρετικά. Έτσι, αλλιώς αφήνετε το νερό με τη ζάχαρη για να βουτήξουμε τα μπισκότα μας. Αυτό μας ενδιαφέρει. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, τα φέρνουμε στην άκρη. Εδώ έχω 2 κονσέρβες φυτικής αντιγή, έτσι, είναι αυτές στο σιδερένιο κουτάκι. Εάν δεν θέλετε να βάλετε τέτοιες, μπορείτε να βάλετε μισό κιλό φυτικής αντιγή που βρίσκεται στα ψυγεία, έτσι, χωρίς όμως να βάλετε τη ζάχαρη. Εδώ, επειδή δεν έχει ζάχαρη, θα προσθέσουμε. Λοιπόν, θα βάλω 2 κουταλιές της σούπας ζάχαρη. Θα χτυπήσω. Θα μαζέψω λιγάκι για να μπορέσω να χτυπήσω και να την αφρατέψω καλά. Εντάξει. Αυτή τώρα όσο τη χτυπάμε θα διωγγωθεί. Λοιπόν, πάμε. Αφού χτυπήσαμε για 1-2 λεπτά, στο σούπερ μάρκετ υπάρχουν αυτά τα σιρόπια, έτσι, που είναι για παγωτό. Αν δεν θέλετε να βάλετε σιρόπι, μπορείτε να βάλετε λίγη βανίλια, εκχύλισμα ή 2 κάψουλες και τελειώσατε. Έτσι, εγώ επειδή θέλω να το κάνω λίγο πιο νόστιμο, θα βάλω 50 γραμμάρια καραμέλα. Λοιπόν, επειδή είναι πάρα πολύ σφιχτή, θα βάλω και γάλα 70 γραμμάρια. Θέλω να μαλακώσει λιγάκι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Κοιτάξτε πως έχει αφρωτέψει και πως έχει γίνει, έτσι. Λοιπόν, μαζεύουμε λιγάκι τώρα. Ωραία. Και πάμε να τη βάλουμε ψυγείο για να συνεχίσουμε με την επόμενη Παρασκευή. Εδώ έχω μία συσκευασία σοκολάτα, κονσέρβα. Θα την χτυπήσω και αυτή λίγο, να ξεκινήσει να φρατεύει. Εδώ, επειδή είναι λίγο γλυκιά, δεν θα βάλω καθόλου άχνη ζάχαρη, αλλά θα βάλω όμως σιρόπι σοκολάτας, έτσι, που είναι πάλι για παγωτά. Οπότε προσθέτουμε 50 γραμμάρια σιρόπι, μαζεύουμε, θα προσθέσουμε 70 γραμμάρια γάλα και σε αυτό και χτυπάμε.
Είμαστε έτοιμοι. Πάμε να μαζέψουμε. Ωραία. Πάμε ψυγείο και πάμε για στήσιμο. Λοιπόν, εγώ έχω ένα τσέρκι για τις ανάγκες του βίντεο. Εσείς, επειδή πολλοί μπορεί να μην και πολλές κυρίες μπορεί να μην έχετε, μπορείτε να το βάλετε σε ένα ταψάκι 20x25, έτσι, ή 20x30. Μην σας αγχώσει δηλαδή το γεγονός ότι εγώ το βάζω σε τσέρκι, έτσι, και εσείς μπορεί να μην έχετε. Μπορείτε να το βάλετε σε ένα ταψάκι. Λοιπόν, βουτάμε, στραγγίζουμε και βάζουμε στη φόρμα μας. Κρατάμε λίγο, θέλουμε να στραγγίξουνε. Ωραία. Και κάνουμε μία σειρά. Οπότε θα χρειαστείτε για την κάτω μεριά 18 κομμάτια και άλλα 18 κομμάτια για την από πάνω σειρά, γιατί θα κάνουμε 2 στρώσεις. Λοιπόν, αφού έφτιαξα την πρώτη μου σειρά, θα βάλω από την καραμέλα, έτσι, λίγο προσεκτικά να μην σας κουνηθεί η λαδόκολλα, και αφού στρώσαμε την κρέμα μας θα βάλουμε άλλη μία στρώση μπισκότα σαβαγιέρ, έτσι. Θα χρειαστείτε σύνολο 36 κομμάτια μπισκότα σαβαγιέρ. Εάν για οποιοδήποτε λόγο δεν σας φτάσει το σιρόπι, είδατε ότι είναι πάρα πολύ απλό, μπορείτε να φτιάξετε και λίγο ακόμα, έτσι, αν και φτάνει. Και αφού έστωσα τα μπισκότα μου, πάμε τώρα να βάλουμε και την υπόλοιπη και την επόμενη μάλλον κρέμα, σοκολάτα. Θα την απλώσουμε προσεκτικά και αυτή. Και αφού στρώσαμε την κρέμα μας και αυτήν, μπορείτε να βάλετε τρούφα, μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε από πάνω για να στολίσετε. Εγώ έχω επιλέξει να βάλω λίγα flakes σοκολάτας και θα το βάλετε τώρα στο ψυγείο να μπορέσει να δέσει το γλυκό μας, εντάξει. Λοιπόν, αυτό είχα να σας δείξω για σήμερα. Κομμένο θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις, και θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά.